Για παράδειγμα, ξέρω ότι υπάρχει ένας οδηγός που έχει φτιαχτεί από ιδιωτικό φορέα για το Grow for Autism, που ξέρουμε και τη μητέρα, την κυρία Συρογιάννη, που έχει συντάξει αυτόν τον οδηγό, που όταν τον είδα είπα, βρε παιδί μου, αυτό το πράγμα, αν το είχα το 2008... Δεν είναι τόσο δύσκολο αυτό, που φαντάζομαι υπάρχει ήδη, να το πάρουμε, να το τυποποιήσουμε, να το κάνουμε δημόσιο κτήμα και να αυτοματοποιήσουμε λίγο την διαδικασία, όπου αυτόματα κάποιος ο οποίος παίρνει την διάγνωση, τουλάχιστον έχει αυτήν την... του στέλνουμε με mail ως κράτος, ας το πούμε, από τη στιγμή που... Γιατί το βασικό τι είναι, να γνωρίζουμε εμείς ως κράτος κάπου, δηλαδή, για αυτή η διάγνωση από τη στιγμή που θα έρθει σε επαφή με το δημόσιο σύστημα, με τον ΕΟΠΗ, φαντάζομαι, θα είναι ο προφανής υποψήφιος, εκείνη τη στιγμή αυτόματα η ΕΟΠΗ να ξέρει, ο γονέας με αυτισμό, σου δίνω τις πρώτες βασικές πληροφορίες και ενδεχομένως